Να διαλύσω την παιδεία. Μανία. Να διαλύσω την παιδεία. Μανία. Να διαλύσω την παιδεία. Κύριε Υπουργέ, σας αναφέρω. Αξιολόγηση Α1, 48-23, υπουργική απόφαση Α2. Μονομερή αποχή. Μονομερές πρακτικό. Έγγραφη, παρουσιάσεις, αναλύσεις, μελέτη περίπτωσης. Αξιολογούμενος εξαιρετικός. Πολύ καλός. Ικανοποιητικός. Συνδικαλίστρια. Απίθαρχη. Συνηθισύποπτος. Μη ικανοποιητικός. Πάει και επιμόρφωση. Εξετάσεις. Πανελλήνιες. Ιδιωτικά. Φροντιστήρια. Κολέγια. Κατάληψη. Κατάληψη. Δεν υπάρχει κατάληψη. Να μου κάνει αστυνομία. Και να τους βγάλει από τα σχολεία. Και να τους βγάλει από τα σχολεία. Ο Υπουργός Παιδείας. Μανία. Να διαλύσω τα σχολεία. Μανία. Να διαλύσω τα σχολεία. Μανία. Να διαλύσω τα σχολεία. Πίσνα, πανεπιστημίο μαφία. Κιτρίνα αριστεία και από πίσω εταιρεία. Επιτέλους, να σπάσω την ανία, θα διαλύσω και παιδεία και υγεία. Πανεπιστημίο από τη Λευκοσία. Θα φέρω στην Ελλάδα να γεμίσουν τα ταμεία. Επιφράγκα, απ' τη ιστορία. Ακούω για δημοσίο και νιώθω αηδία. Θέλω το Χάρβαρντ από τη Βοστόνη για να σπουδάζει όποιος έχει μπάρμπα στην κορώνη. Με τον πρώην δήμαρχο προφεσόρα Αστέρη, ιατρική θα κάνω και στο Περιστέρι. Θα βάλω να πληρώνουν μέχρι και τα θρανία. Βρετανικά κολέγια θα ανοίξω στη Λαμία. Παιδεία, υγεία, ρεύμα και νερό θα γίνουνε πόλεμα με νόμο κρατικό. Παιδεία, υγεία, ρεύμα και νερό θα γίνουνε ρεύμα με νόμο κρατικό. Και όσο για τους νέους που τους έλεγαν αλήτες, θα αμολύσω άβρες, μάτια ασφαλίτες. Ελεύθερη η πρόσβαση σε όλες τις σχολές. Άμα φορέσεις κράνος, Ασπίδα και στολές. άμα φορέσεις κράνος, ασπίδα και στολές. Και τώρα καλωσορίζουμε τον κύριο Σύμβουλο. Μανία. Να διαλύσω τα σχολεία. Μανία. Να διαλύσω τα σχολεία. Μανία. Να διαλύσω τα σχολεία. Αξιολόγηση σε όλα τα δασκαλάκια για να βγάζουν δουλοπρεπή παιδάκια. Στα σχολεία δικαιώματα και ελευθερία θα κοπούνε. Παύλα και τελεία. Συμπληρώνω φόρμες, θα παίρνω 3,60, θα βγάλω τάχτη μου, θα με συλλέγω στη σπίτα. Βραβείο διοικητικής αφαιρεσίας, δίθεν αριστείας και υποκρισίας. Έξτρα φράγκα, επιδοματάκια. Καλό παιδί, η μαμά το κάνει μάκια. Πετάει ο γαϊδαρός. Λέει ο Υπουργός Παιδείας. Και εσείς χειροκροτάτε το βλάσμιο της Λακίας. Για όλους τους γλύφτες θα είμαι αρχηγός του Υπουργείου, ο πιο καλός, ο βοηθός. Μούγκα, υπακοϊκή ιεραρχία. Και όποια δεν γουστάρω θα τη βάζω σε αργία. Yes, με φούντα, τα χρόνια φούντα. γιατί δεν πρόλαβα γάμο το μου τη χούντα. Δουλειές με φούντα, Τα χρόνια πούντα. Γιατί δεν πρόλαβα γάμο το μου τη χούντα. Δουλειές με φούντα. Τα χρόνια πούντα. Γιατί δεν πρόλαβα γάμο το μου τη χούντα. Μανία. Είπα να σπάσω την ανία. Μανία. Να διαλύσω την παιδεία. Μανία.